Δεν παίζει το Μητρός, ρε παιδιά. Ποιος παίζει? Άστον τώρα. Μένα ρωτά, τι θέλεις. Ποιος παίζει? Αυτή είναι ο Παυλαχιακός, αυτό είναι το Νεοχώρι. Έναρξη δευτέρου ημιχρόνου εδώ στο γήπεδο του Μητροσίου. Ο τυπικά γηπεδούχος Παυλαχιακός με τον Αστέρα του Νεοχωρίου βρίσκονται στο 1-1 στον αγώνα κατάταξης για τη δεύτερη κατηγορία, προκειμένου μία ομάδα να αποκτήσει προβάδισμα όσον αφορά την κατάληψη κάποιας θέσης που θα μείνει κενής. Δύο αλλαγές από την ομάδα του Παυλαχιακού. Οι Γενιτσέλης και Μέτσκας έχουν περάσει στον αγώνα. Φάουλ έχει κερδίσει η ομάδα του Παυλαχιακού μόλις το πρώτο λεπτό του δευτέρου ημιχρόνου. Στείνεται το τείχος από τον Πανωμάτη. Ο κύριος Καρασάβας σφυρίζει. Αναγνωστίδης, καλή εκτέλεση. Μανδέλας παίρνει την κεφαλιά. Σηκωμένο του σημαίακι του κυρίου Ευθυμιάδη σε θέση offside. Υποδεικνύεται παίκτης του Παυλαχιακού. Χωρίς αποτέλεσμα λοιπόν η πρώτη επιθετική ενέργεια από πλευράς Παυλαχιακού στο δεύτερο ημίχρονο. Ψηλά ο Αναγνωστίδης πήρε την κεφαλιά. Χατζηπέτρου για το Δρέχο. Κερδίζουν οι του Παυλαχιακού. Δεν μπορεί και ο Καδής να κάνει καλά το κοντρόλ. Μπάλα πλάγιο out για την ομάδα του Νεοχωρίου. Μαρτινίδης χάνει από το Μανδέλα. Γρατζάκης, ωραία αφήνει στο Μανδέλα. Αποφεύγει ωραία τον Αρβανιτίδη ο Μανδέλας, πέρασε στο Γρατζάκη. Ο Κωστόπουλος θα βάλει πολύ ωραία το σώμα του και θα πάρει το out. Ο πολύπυρος αμυντικός λοιπόν του Νεοχωρίου δίνει τη λύση. Στην προσπάθεια αυτή που επιχείρησαν από τα δεξιά παίκτες του Παυλαχιακού με τον Μανδέλα και τον Γρατζάκη. Στο δεύτερο λεπτό του δευτέρου ημιχρόνου. Να θυμίσουμε πώς διαμορφώθηκε το σκορ στο πρώτο ημίχρονο. Μόλις στο δεύτερο λεπτό ο Ανδρέου έκανε το 1-0 για τους τυπικά γηπεδούχους του Παυλαχιακού. Στο 26ο ο Βερναλής ισοφάρισε με συρτό αριστερό σουτ στην εστία του Παϊγουτλίδη. Μάχες τώρα στο χώρο της μεσαίας γραμμής. Δρέχος πέρασε ωραία για τον Πάντσιο από αριστερά, τώρα με προποθέσει τον Νεοχώρη. Κρατάει ο Πάντσιος, σηκώνει το κεφάλι, βγάζει τη σέντρα, πέρασε η μπάλα. Ο Ντένας δεν θα προλάβει, out θα καταλήξει η μπάλα στη σέντρα αυτή του Πάντσιου. Πέρασε ψηλά η μπάλα, ο Ντένας δεν πρόλαβε να γυρίσει. Και ο Παϊγουτλίδης θα στήσει προκειμένου να δώσει συνέχεια στο παιχνίδι. Για να δούμε τώρα το Μέτσκα από τα αριστερά. Ο Ντένας εκεί θα βάλει το σώμα του με τη βοήθεια του Αρβανιτίδη. Φάουλ του Μέτσκα στην προσπάθεια του Αρβανιτίδη να ανέβει με την μπάλα. Ο αρχηγός του Νεοχωρίου είναι έτοιμος να δώσει συνέχεια στο παιχνίδι. Περιμένει από τους συμπαίκτες του να ανέβουν. Τώρα κάνει τη βαθιά μπαλιά. Γυριστή κεφαλιά από τον Μπάντσιο. Αριστερίδης προσπαθεί με τη μία, δεν θα κάνει το σουτ. Θα πέσει μέσα στη μεγάλη περιοχή. Εκεί έρχεται και ο Χατζίδης. Κόντρα και κόρνερ τελικά για την ομάδα του Νεοχωρίου. Καθώς σε πρώτο χρόνο ο Αριστερίδης δεν μπόρεσε να κάνει το σουτ. Έπεσε μέσα στη μεγάλη περιοχή από το μαρκάρισμα εκεί του Αναγνωστίδη. Το παιχνίδι συνεχίστηκε. Ο Χατζίδης προσπάθησε και αυτός με τη σειρά του το σουτ που επιχείρησε κόντραρε και έχουμε το πρώτο κόρνερ από δεξιά για την ομάδα του Νεοχωρίου. 4-10. Διαμαρτυρήθηκαν ελαφρώς οι τυπικά φιλοξενούμενοι στην ανατροπή αυτή του Αριστερίδη. Χαμηλά εκτελέσει και το κόρνερ. Κωστόπουλος δεν μπορεί να γυρίσει. Απομακρύνουν οι αμυντικοί του Παυλαχιακού. Έρχεται ο Χατζηπέτρου να μαζέψει, ο Μαρτινίδης στο Δρέχο.
Μαρτινίδης αποφεύγει τον Αναγνωστίδη, βγάζει μια παράλληλη μπαλιά εκεί. Ο Κωστόπουλος έξω από τη μεγάλη περιοχή, θα ανακοπεί από τον Μέτσκα. Θα κλέψει ο Γρατζάκης προς στιγμήν. Μανδέλας με το Γρατζάκη. Ο Φυλακτάκης τελικά την παλιά για το Γρατζάκη. Σφυρίζει ο κύριος Καρασάβας για επιθετικό φάουλ πάνω στον Χατζηπέτρου από τους παίκτες του Πανβλαχιακού. Βρέχος, Κωστόπουλος, κόβει ο Αναγνωστίδης. Κωστόπουλος για το Βρέχο. Πάνω στον Καδί η μπάλα. Μαρτινίδης. Κωστόπουλος βαθιά μπαλιά σε ένα χώρο που ο Παρασκευάς απομακρύνει εύκολα. Δεν μπορεί ο Μανδέλας. Βερναλής για το Χατζίδη. Θα κοπεί από το Χασιωτάκη. Φυλακτάκης. Κέρδισε τις κόντρες ο Αριστερίδης. Από πολύ μακριά κάνει ένα σούτ το οποίο δεν ανησυχεί τον Μπαϊγουτλίδη, καθώς ήταν πάρα πολύ μακριά προκειμένου να απειλήσει ο Αριστερίδης. Εν τούτης δοκίμασε το πόδι του. Η μπάλα συρτά έφτασε στην αγκαλιά του Παϊγουτλίδη. Βρέχος θα χάσει. Γενιτζέλης. Με ωραία προβολή ο Φυλακτάκης για τον Καδί. Δεν πέρασε η μπαλιά του από τον Χατζηπέτρου. Μαρτινίδης. Δρέκος γυρίζει. Διεκδικούμενη μπαλιά του για τον Ντένα. Θα κοπεί. Μέτσκας. Ο Νεοσολθών Μέτσκας προσπαθεί ανάμεσα σε 4 να ξεφύγει. Θα χάσει την μπάλα. Έρχεται τελικά στα δεξιά στον Φυλακτάκη. Ο Χατζίδης θα του κλέψει. Κάθετη δυνατή μπαλιά του Χατζίδη για τον Πάντσιο. Ο Παϊγουτλίδης ελέγχει και δίνει στον Γενιτζέλη και ακόμα πιο αριστερά η μπάλα στο Χασιωτάκη. Ανδρέου. Αναγνωστίδης. Πίσω η μπάλα στον Παρασκευά. Καδής. Αναγνωστίδης πιεζόμενος εκεί, θα γυρίσει πίσω. Ο Δρέχος θα κλέψει από τον Παρασκευά. Ωραία τώρα το άνοιγμα στον Αριστερίδη από τα αριστερά. Να δούμε τη σέντρα εκεί του Αριστερίδη, δεν περνάει. Κόβουνε οι αμυντικοί του Παμλαχιακού, ελευθερώνει ο Ανδρέου και η μπάλα έρχεται στο Μέτσκα. Ανδρέου. Διαγώνια, αλλάζει πάρα πολύ ωραία για το Φυλακτάκι. Βγαίνει ο Πανωμάτης τελευταία στιγμή και απομακρύνει πρώτου επερχόμενου Φυλακτάκι λοιπόν. Ωραία μπαλιά του Ανδρέου, ο οποίος είδε από δεξιά να ανεβαίνει ο Φυλακτάκης. Έκανε καταπληκτικά την πάσα. Τελευταία στιγμή εκεί ο Πανωμάτης, ο οποίος αντιλήφθηκε έγκαιρα, βγήκε και απομάκρυνε. Καδί στην επαναφορά. Κακή εκτέλεση, το παιχνίδι παρόλα αυτά συνεχίζεται. Θα βγει σέντρα από το Γρατζάκι, Ντένας με το κεφάλι απομακρύνει. Χατζίδης υποδέχεται. Κρατάει ο Χατζίδης, χάνει από το Χασιωτάκι. Έπεσε εκεί ο Φυλακτάκης στην προσπάθειά του να κυνηγήσει τη φάση και ο Κωστόπουλος θα παραχωρήσει το πλάγιο. Καθώς εκεί ο Γρατζάκης προσπάθησε να βρει το συμπαίκτη του, ο οποίος ανέβαινε, βρέθηκε στον αγωνιστικό χώρο ο Φυλακτάκης. Θα σηκωθεί βέβαια για να συνεχιστεί το παιχνίδι στο 10ο λεπτό του δευτέρου ημιχρόνου, 55ο του αγώνα. 1-1 εξακολουθεί να παραμένει το σκορ εδώ στο Μητρούσι, ανάμεσα στον Παυλαχιακό και στον Αστέρα Νεοχωρίου. Ο Μανδέλας πίσω στον Πανωμάτη, χειροκροτούμενος. Ντένας. Χατζίδης. Βερναλής. Κωστόπουλος. Αριστερίδης. Ωραία, θα περάσει στο Χατζηπέτρου. Δεν θα προλάβει ο νεαρός. Προσπάθησε να αναπτυχθεί ωραία η ομάδα του Νεοχωρίου.
Η πάσα του Αριστερίδη ήταν αρκετά δυνατή για να την προλάβει ο επερχόμενος Χατζηπέτρου. Καδής, δυνατή εκτέλεση. Γρατζάκης θα πάρει το φάουλ από την παρέμβαση του Βερναλή. Ο Αναγνωστίδης έχει πάρει θέση αμυντικού χαφ στο δεύτερο ημίχρονο μετά την αποχώρηση του Κωνσταντινίδη και ο Γενιτσέλης στη θέση του Τσαντικίδη σε θέση κεντρικού αμυντικού. Εσωτερικές αλλαγές λοιπόν από τον κύριο Σαββίδη. Ο Μέτσκας από τα αριστερά βγαίνει για την ομάδα του Παμβλαχιακού. Και η τρίτη αλλαγή από τον κύριο Σαββίδη με το νούμερο 18 ο Παϊγουτλίδης στη θέση του Φυλακτάκη. Κλείνει τις αλλαγές του λοιπόν ο κύριος Σαββίδης από πολύ νωρίς. Μόλις το 12ο της επανάληψης βρισκόμαστε και έχει κάνει ήδη τις τρίτες του αλλαγές ο κύριος Σαββίδης, περνώντας στην ανάπαυλα τους Μέτσκα και Γενιτσέλη και μόλις τώρα τον Παϊγουτλίδη στη θέση του Φυλακτάκη. Ο Πάντσκιος βγαίνει από αριστερά, δεν θα κάνει καλό κοντρόλ. Η μπάλα εκτός πλάγιας γραμμής. Ανδρέου, ο σκόρε του Παμβλαχιακού, Γρατζάκης, δυνατό μαρκάρισμα από τον Βερναλή. Πρώτη κίτρινη για την ομάδα του Νεοχωρίου στον σκόρερ της ομάδας του κυρίου Κουσουτζίδη, τον Βερναλή, ο οποίος σήκωσε ψηλά το πόδι και ανέτρεψε το Γρατζάκι. Ο Παρασκευάς είναι έτοιμος να δώσει συνέχεια στον αγώνα. Χαμηλή εκτέλεση, συγγνώμη, ο Γενιτζέλης ήτανε. Κόβει ο Αρβανιτίδης και προσπαθεί να βγει στην αντεπίδεση. Ωραία παλιά στα αριστερά για τον Αριστερίδη. Κατεβάζει ο Αριστερίδης. Δεν μπορεί να αποφύγει εκεί τον Καδί. Πίσω η μπάλα στο Μαρτινίδη και αυτός με τη σειρά του στο Χατζηπέτρου. Και πάλι στον Αριστερίδη, ο οποίος ωραία απέφυγε τώρα με το σώμα, τον Καδί. Κόπηκε τελικά η μπάλα από τους παίκτες του Παμβλαχιακού. Ψάχνει το Μέτσκα με ωραία παλιά βαθιά και πάλι ο Ανδρέου. Κέρδισε ο Μέτσκας, προσπαθεί από τα αριστερά να μπει. Θα τον ανατρέψει ο Κωστόπουλος. Το παιχνίδι συνεχίζεται από τον κύριο Καρασάβα. Στην προσπάθεια αυτή του Μέτσκα να μπει από τα αριστερά. Έπεσε ο Μέτσκας στη μεγάλη περιοχή. Μετά το μαρκάρισμα από τον αρχηγό τον Κωστόπουλο, ο κύριος Καρασάβας έδειξε να συνεχιστεί το παιχνίδι. Βαθιά μπαλιά και πάλι, η οποία καταλήγει στα πόδια του Παϊγουτλίδη, του Δημήτρη. Κακή μπαλιά τώρα από το Γενιτζέλη. Ο Δρέχος κλέβει. Προσπαθεί να κοντρολάρει, μπάλα δεν έχει βγει. Πέρασε η μπάλα κάτω από τα πόδια του Ανδρέου, πήρε το πλάγιο out τελικά ο Δρέχος. Χατζηπέτρου στον Πάντσιο. Πάντσιος έκανε το λάθος. Ανδρέου για το Μανδέλα. Ψηλά το πόδι από το Μανδέλα, έκοψε με το κεφάλι ο Αρβανιτίδης. Το παιχνίδι συνεχίζεται. Και πάλι ο Ανδρέου. Καδής, κλέβει ο Δρέχος. Πέρασε ωραία από τον Ανδρέου. Μια κόντρα εκεί. Δεν απομακρύνεται σωστά η μπάλα. Χατζίδης. Ανδρέου για το Μανδέλα. Έρχεται ο Κωστόπουλος να ελέγξει. Σηκώνει το κεφάλι ο Πασχάλης ο Κωστόπουλος. Η παλιά του δεν περνάει. Ο Αναγνωστίδης κόβει. Παρασκευάς. Χασιωτάκης. Γενιτζέλης. Πίσω στον Παϊγουτλίδη. Δρέχος εκεί σε μονομαχία με τον Ανδρέου.
Έβαλε την προβολή ο Ανδρέου, η μπάλα έρχεται στον Χατζηπέτρου. Πέρασε τελικά η μπάλα, καταπληκτική προσπάθεια του Αριστερίδη, ο οποίος με το τακουνάκι πέρασε και έδωσε στον Πάντσιο. Με προϋποθέσεις και πάλι τον Νεοχώρη, χαμηλή σέντρα του Πάντσιου στην αγκαλιά του Παϊγουτλίδη, ο οποίος περίμενε εκεί στην καρδιά της μικρής περιοχής. Δεν μπόρεσε να βρει συμπαίκτη του με τη σέντρα ο Πάντσιος, χάθηκε η ευκαιρία για τον Νεοχώρη. Αναγνωστίδης ελευθερώνει αριστερά για τον Χασιωτάκη. Μέτσκας. Δεν πέρασε η παλιά του Χασιωτάκη για τον Μέτσκα. Ελέγχει και παίρνει το πλάγιο ο νεαρός αριστερός ο πισωφύλακας μετά την παρέμβαση του Χατζίδη. Γυριστή κεφαλιά του Μέτσκα σε ένα χώρο που υποδέχεται μόνος του ο Δρέχος. Χατζηπέτρου. Αριστερίδης, Δρέχος. Απέναντι ο Χατζίδης. Κακή παλιά του Χατζίδη, παρόλα αυτά ελέγχει την μπάλα γυρίζοντας την πίσω στον Αρβανιτίδη. Και αυτός ακόμα πιο πίσω στον τερματοφύλακα του Πανωμάτη. Κωστόπουλος. Αρβανιτίδης. Πιέζει ο Παγουτλίδης και παραχωρεί το πλάγιο. Στο 17ο της επανάληψης βρισκόμαστε. 1-1 από το πρώτο ημίχρονο εξακολουθεί να παραμένει το σκορ. Μπένας. Κωστόπουλος. Δρέχος. Χατζηπέτρου. Πέρασε και πάλι στο Δρέχο. Κακή η παλιά του Δρέχου. Δεν μπόρεσε να συνεργαστεί με τον Αριστερίδη. Ανδρέου, Αναγνωστίδης. Γενιτσέλης, βαθιά απομάκρυνση. Πλάγιο out. Αριστερίδης υποδέχεται. Ελευθερώνει για τον Αρβανιτίδη. Σηκώνει το κεφάλι, βαθιά μπαλιά. Στα δεξιά για τον Χατζίδη. Βάζει την προβολή και παραχωρεί το πλάγιο ο Χασιωτάκης. Καθώς δεν είχε βοήθειες έτσι κι αλλιώς ο Χατζίδης. Τώρα το πλάγιο για τον Μπάντσιο, δεν θα περάσει μπάλα. Θα καταλήξει πίσω στον τερματοφύλακα του Παμβλακιακού, τον Παϊγουτλίδη. Βολέ του Παϊγουτλίδη. Ντένας. Γενιτζέλης. Παϊγουτλίδης υποδέχθηκε. Ο Παρασκευάς για τον Ανδρέου, ο οποίος ψάχνει το Μέτσκα. Δεν θα προλάβει. Πλάγιο out. Φωνές από τον αρχηγό του Νεοχωρίου στους συμπαίκτες του, προκειμένου να γίνουν πιο πιεστικοί στο χώρο του κέντρου. Πάντσιος δεν θα αποφύγει τον Παρασκευά. Ανδρέου ψάχνει και πάλι το Μέτσκα. Ανατροπή από τον Ντένα και φάουλ. Αυτή τη φορά στην ανατροπή του Μέτσκα από τον Ντένα. Μέτσκας από τα αριστερά θα πάρει την μπάλα, σηκώνει το κεφάλι, βγάζει τη σέντρα. Ο Χατζηπέτρου, έρχεται την μπάλα στο Γρατζάκι, προσπαθεί να γυρίσει ο Γρατζάκης. Κακή επιλογή, ο Χατζηπέτρου απομάκρυνε. Γενιτζέλης με το κεφάλι, γυριστή κεφαλιά από τον Παϊγουτλίδη. Κωστόπουλος. Ανδρέου, πέρασε ωραία ο Ανδρέου. Προσπαθεί να φέρει την μπάλα στο αριστερό. Καταπληκτική προσπάθεια από τον Ανδρέου. Έγινε το σούτ εκεί από τον Μανδέλα. Ο Κωστόπουλος θα παραχωρήσει το κόρνερ. Ωραία επιθετική ενέργεια από τον Ανδρέου σε πρώτο χρόνο. Έφτασε η μπάλα κατά κάποιον τρόπο στον Μανδέλα, ο οποίος έκανε το σούτ, αναγκάζοντας τον Πανωμάτη να παραχωρήσει το κόρνερ. Εκτελέστηκε χαμηλά. Ο Αρβανιτίδης εκ νέου σε κόρνερ. Η πρώτη καλή επιθετική ενέργεια από πλευράς Παμβλαχιακού στο δεύτερο ημίχρονο.
Δεύτερο συνεχόμενο κόρνερ εκτελεσμένο και πάλι στο πρώτο δοκάρι. Ανδρέου προσπαθεί στο σημείο του πέναλτι να γυρίσει. Θα κάνει την προβολή και το επιθετικό φάουλ από τον Ανδρέου πάνω στον Κωστόπουλο, ο οποίος βγήκε γρήγορα από τη μικρή του περιοχή, κέρδισε την μπάλα, πήρε και το επιθετικό φάουλ. Λύεται λοιπόν η μίνι επιθετική πολιορκία από πλευράς Πανβλαχιακού προς την αντίπαλη εστία στο 20ο λεπτό του δευτερού ημιχρόνου. Πανωμάτης, μακρινό βολέ. Ο Αναγνωστίδης εκεί έβαλε το χέρι πάνω στο Πάντζιο. Το παιχνίδι συνεχίζεται, γυριστή κεφαλιά από τον Βερναλή. Παϊγουτλίδης χάνει την μπάλα καθώς βρέθηκε ανάμεσα σε δύο. Παρ' όλα αυτά με προβολή θα την περάσει το Μανδέλα. Ανδρέου ψάχνει το Γρατζάκι, δεν θα περάσει από τον Χατζηπέτρο η μπαλιά του. Δρέχος με τη μία για τον Πάντσιο, ο οποίος κυνηγάει σε καλύτερη θέση ο Γενιτσέλης, ελέγχει, θα του βάλει την προβολή ο Πάντσιος, μπαίνει στην περιοχή εκεί. Τελευταία στιγμή εκεί ο Γενιτσέλης θα παραχωρήσει το κόρνερ, καθώς αρκετά πεισματάρισε εκεί ο Πάντσιος, κέρδισε την μπάλα και προσπάθησε να μπει παράλληλα με τη γραμμή προς την εστία του Παϊγουτλίδη. Τελευταία στιγμή ο Γενιτσέλης έβαλε το πόδι του και παραχώρησε το κόρνερ. Στο 22ο λεπτό της επανάληψης, πρώτο κόρνερ κερδισμένο στο δεύτερο ημίχρονο από τα αριστερά για την ομάδα του κυρίου Κουσουτζίδη. Ο Αριστερίδης είναι έτοιμος να εκτελέσει. Σφυρίζει ο κύριος Καρασάβας στο δεύτερο δοκάρι. Πολύ δυνατή εκτέλεση, πέρασε απευθείας out. Το παιχνίδι που μέχρι αυτό το λεπτό στο δεύτερο ημίχρονο δεν κρύβει ιδιαίτερες συγκινήσεις, λίγες οι ευκαιρίες. Από μία ευκαιρία για τις δύο ομάδες και μία αμφισβητούμενη από πλευράς Πανβλαχιακού, όταν ο Μέτσκας από τα αριστερά προσπάθησε να μπει προς την εστία του Πανωμάτη, ανατράπηκε από τον Κωστόπουλο χωρίς κάτι μεμπτό από τον κύριο Καρασάβα. Συνεχίστηκε το παιχνίδι. Παϊγουτλίδης για τον Μανδέλα, πέρασε η μπάλα. Κωστόπουλος απομακρύνει. Ο Καδής θα αφήσει την μπάλα να περάσει. Ο Αριστερίδης προσπαθεί να κυνηγήσει. Πέρασε η μπάλα την τελική γραμμή. Out λοιπόν. Με τον Παϊγουτλίδη για άλλη μια φορά να είναι έτοιμος να δώσει συνέχεια στο παιχνίδι. Γυριστή κεφαλιά από το Γρατζάκι, δεύτερη. Ωραίο Αναγνωστίδης για τον Ανδρέου. Κωστόπουλος. Μονομαχία των δύο παικτών εκεί. Πέφτει ο Πασχάλης ο Κωστόπουλος. Τίποτα από τον κύριο Καρασάβα. Πλάγιο out για τον Πανβλαχιακό. Θα αφήσει ο Γρατζάκης στον Καδί. Μανδέλας. Δρέχος μακριά. Δεν μπορεί να προλάβει ο Πάντσιος, ήταν πάρα πολύ δυνατή η απομάκρυση από τον Δρέχο. Γενιτζέλης παράλληλα για τον Παρασκευά. Μέτσκας. Θα δεχθεί την κόντρα εκεί από τον Τένα, ελέγχει ο Παρασκευάς και απομακρύνει. Χασιωτάκης. Με τη μία για τον Μανδέλα, Κωστόπουλος πρώτος απομακρύνει σε πλάγιο. Το παιχνίδι στο δεύτερο ημίχρονο έχει αρκετά λάθη και από τις δύο ομάδες. Ο κύριος Σαββίδης έκανε τις αλλαγές του πολύ νωρίς, βάζοντας παίκτες που θεωρούνται βασικοί, όπως ο Μέτσκας και ο Παγουτλίδης, οι οποίοι δεν έχουν καταφέρει με την είσοδό τους να δώσουν λύσεις στην ομάδα τους. Τώρα προσπάθησε ο Αναγνωστίδης, ο Μανδέλας εκ νέου, γύρισμα του Χατζηπέτρου στον Πανωμάτη, ο οποίος απομακρύνει καθώς δεν μπορεί να μπλοκάρει την μπάλα. Γενιτζέλης πάνω στο Δρέχο. Παρόλα αυτά ο Αναγνωστίδης έρχεται να κερδίσει. Παγουτλίδης πατάει για τον Ανδρέου. Και πάλι ο Ανδρέου κερδισμένος στο χώρο της μεσαίας γραμμής. Γρατζάκης με αντίπαλο του Χατζηπέτρου, γυρίζει στον Καδί. Παγουτλίδης, Αναγνωστίδης,
Δεν πέρασε η κάθετη του για τον Μανδέλα. Μέτσκας ψάχνει το σούτ ο Μέτσκας, ανάμεσα σε 3 θα περάσει. Ωραία προσπάθεια, τελευταία στιγμή εκεί θα κοπεί από τον Αρβανιτίδη. Γρατζάκης ζητάει απέναντι, ο Αναγνωστίδης θα κάνει το σούτ. Στη δεξιά του γωνία θα πέσει και θα μπλοκάρει ο Πανωμάτης. Το σούτ αυτό του Αναγνωστίδη λοιπόν έπεσε και μπλόκαρε στη δεξιά του γωνία ο Πανωμάτης, καθώς δεν ήταν δυνατό. Καδής ελέγχει υπό την πίεση εκεί του Αριστερίδη, προσπαθεί να γυρίσει και να απομακρύνει. Η μπάλα έχει περάσει την πλάγια γραμμή. Χατζηπέτρου. Γενιτζέλης μακριά. Αρβανιτίδης με το στήθος κατεβάζει και βρίσκει ωραία στα δεξιά τον Ντένα. Δυνατή μπαλιά, διαγώνια σέντρα του Ντένα, χωρίς να ευνηδιαστεί ο Παϊγουτλίδης. Θα πέσει και θα μπλοκάρει, καθώς η μπάλα πήρε μια περίεργη τροχιά και κατευθυνόταν στα δίχτυα του Παυλαχιακού. Δεν ευνηδιάστηκε ο Παγουτλίδης και μπλόκαρε την μπάλα. Ανδρέου πέρασε στο Μέτσκα. Από αριστερά ο Μέτσκας κάνει τις προσποιήσεις, αφήνει στον Αναγνωστίδη. Κάθετα και πάλι για το Μέτσκα, δεν πέρασε η παλιά. Έρχεται και πάλι να μαζέψει ο Αναγνωστίδης, αφήνει στον Ανδρέου. Πάνω στο Βερναλί η σέντρα του Ανδρέου, υποδέχεται ο Αριστερίδης και προσπαθεί με τη σειρά του να φτάσει την μπάλα στον Πάντσιο. Πάντσιος στο ύψος της μεγάλης περιοχής κάνει το σούτ ο Πάντσιος. Ωραίο γκολ για τον Νεοχώρη από τον Πάντσιο. Στην αντεπίδεση λοιπόν η ομάδα του Νεοχωρίου. Ο Αριστερίδης πέρασε κάθετα στον Πάντσιο, ο οποίος εκεί με αντίπαλο τον Παρασκευά θα προσποιηθεί και θα τον αποφύγει κάνοντας το σούτ από το ύψος της μεγάλης περιοχής. Ωραίο σούτ του Πάντσιου, θα καταλήξει στη δεξιά γωνία του Παϊγουτλίδη, γράφοντας με αυτόν τον τρόπο το 1-2 για την ομάδα του Νεοχωρίου. 27-10. Αλλαγή από τον κύριο Κουσουτζίδη με το νούμερο 17 ο Τσονίδης στη θέση του Μαρτινίδη. Αμέσως λοιπόν με την επίτευξη του τέρματος από πλευράς Νεοχωρίου η αλλαγή από τον κύριο Κουσουτζίδη στο 28ο λεπτό. Ανδρέου προσπαθεί να απαντήσει η ομάδα του Παυλαχιακού. Δυνατή η παλιά του Ανδρέου, ελέγχει ο Πανωμάτης εκεί στη γωνιά της μεγάλης του περιοχής και μπλοκάρει τελικά την μπάλα. Το Νεοχώρη λοιπόν που ψάχνει τις αντεπιθέσεις κυρίως με τον Αριστερίδη και τον Πάντσιο. Οι δύο παίκτες συνεργάστηκαν πάρα πολύ ωραία και στην επίτευξη του πρώτου τέρματος για την ομάδα τους. Για να δούμε, προσπαθεί ο Πάντσιος να κατεβάσει και πάλι. Θα βάλει την κόντρα ο Γενιτσέλης και θα πάρει την κατοχή της μπάλας για την ομάδα του. Ο Νεοσολθών Τσονίδης ήταν, συγγνώμη, αυτός που προσπάθησε εκεί με αντίπαλο του Γενιτσέλη. Λέγαμε λοιπόν ότι οι δύο παίκτες του Νεοχωρίου, ο Αριστερίδης με τον Πάντσιο, συνεργάστηκαν για άλλη μια φορά. Πέρασε την μπάλα στον Πάντσιο ο Αριστερίδης, ο οποίος προσποιούμενος εκεί έξω από τη μεγάλη περιοχή βρήκε τον κενό χώρο και εξαπέλυσε το σούτ, το οποίο κατέληξε στην δεξιά γωνία του Παγουτλίδη, γράφοντας με αυτόν τον τρόπο το 1-2 για την ομάδα του κυρίου Κουσουτζίδη. Οι παίκτες του οποίου προσπαθούν τώρα να παγώσουν το ρυθμό του αγώνα, καθώς σε λίγο μπαίνουμε στο τελευταίο τέταρτο της αναμέτρησης και η ομάδα του Νεοχωρίου έχει το σκορ υπέρ της. Καδής εκεί στη μονομαχία με τον Αριστερίδη, θα βγει νικητής. Γρατζάκης για τον Παϊγουτλίδη. Παρασκευάς. Λάθος μπαλιά. Συγγνώμη, ο Γενιτζέλης ήτανε. Χατζίδης βρίσκει το Δρέχο με το κεφάλι. Ο Δρέχος προσπάθησε μάλλον να βρει τον Τσονίδη. Η μπάλα έφτασε στην αγκαλιά του Παϊγουτλίδη μετά την κεφαλιά του Δρέχου. Παϊγουτλίδης θα κάνει το φάουλ.
στο χώρο της μεσαίας γραμμής. Ο Τσονίδης που παίρνει θέση εκεί στην κορυφή της επίθεσης για την ομάδα του. Αριστερίδης από πολύ μακριά προσπάθησε να ευνηδιάσει. Δυνατό σούτ από τον Αριστερίδη. Αρκετά ψηλά πάνω από την εστία του Παϊγουτλίδη. Εσωτερικές αλλαγές από τον κύριο Κουσουτζίδη, καθώς ο Πάντσιος παίρνει θέση στα αριστερά της επίθεσης για την ομάδα του. Σε ρόλο κεντρικού αμυντικού ο Τσονίδης, ο Αριστερίδης μετά την έξοδο του Μαρτινίδη σε θέση αμυντικού μέσου. Σηκωμένο το σημαίακι του δεύτερου βοηθού του κύριου Κεραμάρη από πολύ νωρίς. Ο Τσονίδης συνέχισε την προσπάθεια και θα κιτρινιστεί από τον κύριο Καρασάβα. Δεύτερη κίτρινη για την ομάδα του Νεοχωρίου. Στον Τσονίδη αυτή τη φορά. Πώς το έκανες εσύ? Το πρωτομήχρονο το μάτσο. Καδής, Παϊγουτλίδης, ψιλοκρεμαστά για το Γρατζάκι Ανδρέου. Μέτσκας, ανεβαίνει πίσω του και ο Χασιωτάκης, κρατάει ο Μέτσκας. Αναγνωστίδης, Παϊγουτλίδης κάθετα για το Γρατζάκι. Αναγνωστίδης και πάλι κάθετα, δεν περνάει η παλιά του. Καδής, Παϊγουτλίδης, Γενιτζέλης για τον Παρασκευά. Παϊγουτλίδης, ψιλοκρεμαστή παλιά για τον Μανδέλα. Ελέγχει ο Πανομάτης και μπλοκάρει. Στο 33ο της επανάληψης έχουμε μπει στην τελική ευθεία της αναμέτρησης. 1-2 προηγείται η ομάδα του Νεοχωρίου. Βγαίνει ο Παϊγουτλίδης στη γωνιά εκεί της μεγάλης του περιοχής για να δούμε τι θα δώσει. Μάλλον έχει μπλοκάρει με τα χέρια έξω από τη μεγάλη του περιοχή. Το είδε ο κύριος Κεραμάρης. Κίτρινη κάρτα θα δώσει τελικά στον Παϊγουτλίδη ο κύριος Καρασάβας, καθώς προσπάθησε εκεί ο Παϊγουτλίδης να μπλοκάρει την μπάλα μέσα στη μεγάλη του περιοχή. Δεν τα κατάφερε, βγήκε έξω από αυτήν. Το είδε ο κύριος Κεραμάρης. Φάουλ λοιπόν έμεσο για την ομάδα του Νεοχωρίου και κίτρινη κάρτα στον τερματοφύλακα του Πανβλαχιακού για αυτή του την ενέργεια. Έτοιμος να εκτελέσει ο Δρέχος. Κάτι σαν κοντινό κόρνερ εκεί στη γραμμή της μεγάλης περιοχής. Δυνατά εκτελεί ο Δρέχος, γυριστή κεφαλιά από τον Αναγνωστίδη. Στην αντεπίδεση ο Μανδέλας προσπαθεί να βγάλει την ομάδα του. Παϊγουτλίδης δεν περνάει η κεφαλιά του. Ο Αρβανιτίδης δυνατά σε πλάγιο out. Καδής για τον Μανδέλα. Κακή συνεννόηση από τους δύο παίκτες. Παρ' όλα αυτά ο Καδής κερδίζει. Ο Κωστόπουλος πρώτου Γρατζάκι με πολύ δύναμη και με μεγάλη εμπειρία κόβει. Και το τακουνάκι του για τον Χατζηπέτρου. Ανάμεσα σε 4 ο Κωστόπουλος θα παραχωρήσει το πλάγιο τελικά. 1-2 Ατρόμητο στο 93. Μανδέλας, Χατζηπέτρου, ο Βερναλής σε πλάγιο. Σφύριγμα τώρα από τον κύριο Καρασάβα. Κίτρινη κάρτα στον αρχηγό του Νεοχωρίου, τον Κωστόπουλο. Δεν κατάλαβα για ποιο λόγο, προφανώς για διαμαρτυρία στον διαιτητή ή τον επόπτη της αναμέτρησης για την προηγούμενη φάση. Εκεί όπου κλείστηκε και ζήτησε φάουλ από τον πρώτο βοηθό, τον κύριο Φθιμιάδη. Σταμάτησε το παιχνίδι ο κύριος Καρασάβας και τον κιτρίνησε. Παϊγουτλίδης σηκώνει το κεφάλι, βγάζει διαγώνια σέντρα η οποία δεν περνάει για το Μέτσκα. Έκοψε ο Αρβανιτίδης.
Χασιωτάκης, ανάμεσα σε δύο θα χάσει. Χατζίδης. Στην αντεπίθεση τώρα ο Αρβανιτίδης πάρα πολύ δυνατά από δεξιά. Ο Αρβανιτίδης μπαίνει στη μεγάλη περιοχή, θα πλασάρει, τελευταία στιγμή εκεί το τάκλιν από τον Παρασκευά Σωτήριο, κόρνερ. Χάθηκε η ευκαιρία στην αντεπίθεση για την ομάδα του Νεοχωρίου να κάνει 3 τα τέρματά της και να κλειδώσει σε εισαγωγικά τον αγώνα. Καθώς ο κεντρικός αμυντικός εκεί ο Αρβανιτίδης βγήκε πάρα πολύ δυνατά από την άμυνά του από τα δεξιά, με ταχύτατη κούρσα μπήκε στη μεγάλη περιοχή. Το γύρισμα που επιχείρησε προς την εστία του Παϊγουτλίδη, κόντραρε η μπάλα πάνω στον Παρασκευά και έχουμε το κόρνερ για την ομάδα του Νεοχωρίου στο 36ο της επανάληψης, 81ο του αγώνα. Και πάλι από το Δρέχο προς τα έξω η μπάλα. Ο Χατζίδης προσπαθεί να κάνει το σουτ. Νέο κόρνερ. Διαμαρτυρίες από τους παίκτες του Μαυλαχιακού. Out δίνει τελικά ο κύριος Καρασάβας. Προσπάθησε και ο Χατζίδης να κάνει το σουτ προς την αντίπαλη εστία. Δεν τα κατάφερε. Ανεκμετάλλευτη η ευκαιρία για τον Νεοχώρη. Βαθιά μπαλιά τώρα την οποία ελέγχει ο Αρβανιτίδης και απομακρύνει. Χασιωτάκης, Παϊγουτλίδης πάνω στον Αριστερίδη. Σκάβει την μπάλα, Καδής με το κεφάλι, Δρέχος και πάλι ψάχνει τον Μπάντσιο. Έκοψε ο Καδής, Ανδρέου. Βρίσκει το Μέτσκα, Μέτσκα πατάει για τον Χασιωτάκη ο οποίος ανεβαίνει από τα αριστερά. Η μπαλιά του κακή για το Μέτσκα και πάλι πλάγιο out από τα δεξιά για τον Νεοχώρη. Δρέχος άφησε την μπάλα να περάσει. Παϊγουτλίδης εκεί σε μονομαχία με τον Τζονίδη. Πίσω η μπάλα. Στα δεξιά θα έρθει για τον Καδί. Αριστερίδης. Διαγώνια μεγάλη μπαλιά για το Χατζίδη. Θα αφήσει την μπάλα ο Χασιωτάκης να καταλήξει πλάγιο. Βερναλής εκ νέου σε πλάγιο. Χασιωτάκης και πάλι στην επαναφορά. Δεν πέρασε το πλάγιο του Χασιωτάκη, ούτε του Χατζίδη η παλιά. Πάντσιος, κλέβει ο Παϊγουτλίδης. Κρατάει, δέχεται ένα σκληρό μαρκάρισμα από τον Βερναλή, ο οποίος να θυμίσουμε ότι έχει ήδη μια κίτρινη κάρτα. Φάουλ λίγο κάτω από τη μεσαία γραμμή για την ομάδα του Πανβλαχιακού λοιπόν. Κερδίζει ο Παϊγουτλίδης. Γρήγορα εκτελείται. Καδής. Ανδρέου γυρίζει ωραία. Η μπαλιά του πάνω στον Αρβανιτίδη. Κάθετα η μπαλιά του Αρβανιτίδη και αυτή λαθασμένη. Παϊγουτλίδης. Δεν πέρασε και πάλι το 1-2. Πάντσιος. Προσπαθεί από τα αριστερά να αναπτυχθεί ο Πάντσιος, αποφεύγοντας το Γρατζάκι προς στιγμήν και τον Αναγνωστίδη, τον Καδί συγγνώμη. Άνοιξε πολύ την μπάλα και έχασε την ευκαιρία λοιπόν εκτός τελικής γραμμής. Φωνές από τον κύριο Κουσουτζίδη προκειμένου να είναι πιο ουσιώδης ο επιθετικός του. Παϊγουτλίδης δίνει και πάλι στον Παρασκευά. Ανδρέου. Μέτσκας. Και πάλι ο Ανδρέου. Αποφεύγει ωραία τον Βερναλή και ελευθερώνει για τον Παϊγουτλίδη, ο οποίος ανεβαίνει από το χώρο της μεσαίας γραμμής. Ο Γρατζάκης δεν μπορεί να κάνει κοντρόλ. Μονομαχία εκεί του Πάντσιου με τον Καδί. Έρχεται ο Μανδέλας να βάλει το σώμα και να πάρει το πλάγιο. Τρίτη αλλαγή από τον κύριο Κουσουτζίδη. Ο Κούμλελης με το νούμερο 16 θα περάσει στον αγωνιστικό χώρο. Θα πάρει τη θέση του Πάντσιου.
ο οποίος ήταν από τους καλύτερους παίκτες της ομάδας του, παρότι και μάλιστα πέτυχε και το δεύτερο γκολ με πολύ ωραίο σουτ έξω από τη μεγάλη περιοχή. Καταχειροκροτούμενος λοιπόν αποχώρησε ο επιθετικός του κυρίου Κουσουτζίδη προκειμένου να πάρει τη θέση του στον αγωνιστικό χώρο ο Κούμλελης. Έχουμε μπει στο 86ο λεπτό της αναμέτρησης. 1-2 προηγείται το Νεοχώρι με σκόρες τους Βερναλή και Πάντσιο. Πολύ νωρίς για την ομάδα του Πανβραχιακού, μόλις το δεύτερο λεπτό είχε ανοίξει με ωραίο σουτ το σκορ ο αρχηγός του Πανβραχιακού, ο Ανδρέου. Κατάφερε να αντιστρέψει λοιπόν το σκορ η ομάδα του Νεοχωρίου, παρότι έχει μια ελαφριά υπεροχή στην κατοχή της μπάλας η ομάδα του Πανβραχιακού. Πιο επικίνδυνη η ομάδα του Νεοχωρίου στις αντιπιθέσεις, έχει καταφέρει να κάνει 2 τέρματα. Ο Δρέχος και πάλι προς τα πίσω στον Ντένα. Και πάλι ο Δρέχος από τα δεξιά προσπαθεί να βγάλει μια σέντρα, θα κοντράρει. Καθυστερεί ο Δρέχος, γυρίζει στον Ντένα. Ντένας θα βγάλει τώρα στη σέντρα. Κόβουν με το κεφάλι αμυνόμενοι του Πανβραχιακού. Προσπαθεί ο Νοϊστολθών Κούμλελης. Ντένας. Δεν πέρασε η παλιά του Ντένα. Θα πέσει και θα πάρει το φάουλ ο Ντένας από τον Παϊγουτλίδη. Φάουλ λοιπόν αρκετά μακριά από την εστία του Παϊγουτλίδη. Παρ' όλα αυτά ο Δρέχος έχει στήσει την μπάλα και είναι έτοιμος να τον απειλήσει. Στο 43ο της επανάληψης Δρέχος. Δυνατή εκτέλεση πάνω στο τείχος. Ο Μανδέλας με το κεφάλι προσπαθεί να απομακρύνει, τρέχει να προλάβει την μπάλα. Με προβολή εκεί δεν θα τα καταφέρει, πλάγιο out για τον Νεοχώρη. Χατζίδης γυρίζει. Ανδρέου χάνει εκεί από τον Δρέχο. Αρβανιτίδης πίσω στον Πανωμάτη. Απομάκρυνση από τον Πανωμάτη. Κωστόπουλος. Χατζηπέτρου. Αριστερίδης. Άλλαξαν οι δύο παίκτες την μπάλα. Ο Παϊγουτλίδης δεν θα καταφέρει να προλάβει, πλάγιο out παρά την προσπάθεια του νεαρού εκεί. Έχουμε το πλάγιο για την ομάδα του Νεοχωρίου. Χατζηπέτρου, 3 λεπτά καθυστερήσεις από τον κύριο Καρασάβα και 2 ακόμα που έχουμε προκειμένου να συμπληρώσουμε το 90 λεπτό. 5 λεπτά λοιπόν ακόμα στον αγώνα προκειμένου η ομάδα του Πανβραχιακού να φτάσει στην ισοφάριση και να πάρει τον βαθμό της ισοπαλίας σε αυτό το μίνι πρωτάθλημα που πραγματοποιούν οι χαμένοι των τελικών για την άνοδο από τη Β κατηγορία στην Α. Να θυμίσουμε ότι μία από τις 3 ομάδες θα περιμένει μήπως υπάρξει κενή θέση στον καταρτισμό των πινάκων της Α ερασιτεχνικής κατηγορίας. Σκληρό φάουλ και πάλι από πλευράς Νεοχωρίου. Να δούμε ποιος παίκτης από πλευράς Πανβραχιακού είναι πεσμένος. Ο Γρατζάκης λοιπόν είναι ο παίκτης που θα δεχθεί τις πρώτες βοήθειες. 1 λεπτό απομένει για τη συμπλήρωση του 90 λεπτού. 3 λεπτά καθυστερήσεων έχει υποδείξει ήδη ο κύριος Καρασάβας. Η ομάδα του Πανβραχιακού ψάχνει τον γκολ της ισοφάρισης. Φάουλ έχει κερδίσει μεταξύ κέντρου και μεγάλης περιοχής μετά το μαρκάρισμα το σκληρό πάνω στο Γρατζάκι. Ο Παϊγουτλίδης και ο Ανδρέου με το πολύ δυνατό αριστερό σουτ είναι έτοιμοι προκειμένου να απειλήσουν την εστία του Πανωμάτη. Ο Ανδρέου λοιπόν, ο σκόρερ της ομάδας του Πανβραχιακού και αρχηγός.
Ψηλή εκτέλεση από τον Ανδρέου. Δύσκολα ο Πανωμάτης. Προσπαθεί να γυρίσει ο Μανδέλας. Ο Αναγνωστίδης εκεί δεν θα μπορέσει να κάνει το πλασέ. Χάθηκε η ευκαιρία για την ομάδα του Παυλαχιακού, καθώς παρότι η εκτέλεση του Ανδρέου φαινόταν ψηλή, εν τούτης δυσκόλεψε αρκετά τον Πανωμάτη, ο οποίος πριν η μπάλα περάσει την γραμμή της εστίας του την έστειλε προς τα δεξιά. Το γύρισμα του Μανδέλα δεν μπόρεσε να αποφυληθεί ο Αναγνωστίδης. Το πλασέ του τελευταίου κατέληξε ψηλά πάνω από την εστία του Πανωμάτη. Χάθηκε λοιπόν η ευκαιρία για την ομάδα του Παυλαχιακού προκειμένου να ισοφαρίσει. Έχουμε μπει στο πρώτο λεπτό των καθυστερήσεων. Κίτρινη κάρτα στον Πανωμάτη, καθώς κολυσιεργούσε χαρακτηριστικά προκειμένου να δώσει συνέχεια στο παιχνίδι. Ο έμπειρος τερματοφύλακας του Νεοχωρίου προσπαθεί να κερδίσει όσα πολύτιμα δευτερόλεπτα μπορεί. Συμπληρώσαμε με αυτά και με αυτά και το πρώτο λεπτό των καθυστερήσεων. 2 ακόμα απομένουν. Η ομάδα του Νεοχωρίου βρίσκεται αγκαλιά με το πρώτο της τρίποντο σε αυτό το μίνι πρωτάθλημα. Να θυμίσουμε ότι η τρίτη ομάδα που θα αποτελέσει τον αντίπαλο των δύο σημερινών αγωνιζομένων είναι η ομάδα του Χαροπού. Αριστερίδης. Διαγώνια για το Δρέχο, δεν περνάει η παλιά του. Χασιωτάκης απομακρύνει. Δεν μπορεί ο Γρατζάκης, ο οποίος δείχνει να τραυματίζεται και θα πέσει στον αγωνιστικό χώρο για άλλη μια φορά. Θλάση στο δικέφαλο δείχνει να έχει υποστεί ο νεαρός επιθετικός της ομάδος του κυρίου Σαβίδη και πάλι δέχεται τις πρώτες βοήθειες όπως και πριν από 2 λεπτά. Σε λίγα δευτερόλεπτα συμπληρώνουμε το δεύτερο των καθυστερήσεων. Προφανώς ο κύριος Καρασάβας θα κρατήσει επιπλέον το χρονόμετρο πριν σφυρίξει για τελευταία φορά. Παιχνίδι έχω. Σε παίρνω στο γύρο το τελειώνει το μάτς. Στο μετρούς παιχνίδι έχω, είναι το Νεοχώρι. Τελειώνει στο 93. 1-2 παίρνει το Νεοχώρι, 1-2 το Νεοχώρι. Σε παίρνω. Με ελεύθερο λοιπόν θα συνεχιστεί το παιχνίδι. Ο Κούμλελης πίσω στον Γενιτσέλη και αυτός στον Παρασκευά. Τελευταίες προσπάθειες της ομάδας του Παυλαχιακού. Ανδρέου, ωραία αποφεύγει τον Βερναλή, δεν βρίσκει βοήθειες, χάθηκε και πάλι η μπάλα. Αναγνωστίδης. Ανδρέου, υπό την πίεση του Ντίνα θα γυρίσει πίσω. Χασιωτάκης, έρχεται ο Κούμλελης να τον κόψει. Θα πάρει το πλάγιο ο έμπειρος επιθετικός του Νεοχωρίου. Συμπληρώσαμε το τρίτο λεπτό των καθυστερήσεων. Σίγουρα ο κύριος Καρασάβας θα κρατήσει λίγο παραπάνω το χρονόμετρο, καθώς διάκοψε 2 φορές στη διάρκεια των καθυστερήσεων για τραυματισμό του Γρατζάκη. Δρέχος βάζει πλάτη και κρατάει. Και τώρα ο κύριος Καρασάβας σφυρίζει για τελευταία φορά σε αυτό το πρώτο παιχνίδι των χαμένων των τελικών ανάμεσα στον Παυλαχιακό και στον Νεοχώρη. Νικήτρια η ομάδα του Νεοχωρίου με 1-2. Να θυμίσουμε πολύ γρήγορα πώς διαμορφώθηκε το σκορ. Μόλις το δεύτερο λεπτό ο αρχηγός της ομάδας του Παυλαχιακού, ο Ανδρέας ο Ανδρέου, άνοιξε το δίκτυο του σκορ με ωραία σουτ μέσα από τη μεγάλη περιοχή στην κλειστή γωνία του Πανωμάτη. Είχαμε το 1-0. Από εκεί και πέρα ο Βερναλής ισοφάρισε το δίκτυο του σκορ με συρτό σούτ από το ύψος του πέναλτι. Με αυτό το σκορ πήγαν οι δύο ομάδες στα αποδυτήρια. Στο δεύτερο ημίχρονο, σε μια αντεπίθεση η ομάδα του Νεοχωρίου, ο Αριστερίδης πέρασε την μπάλα στον Πάντσιο. Ο Πάντσιος με ωραία προσπάθεια και προσποίηση έξω από τη μεγάλη περιοχή βρήκε τον τρόπο να σουτάρει προς την αντίπαλη εστία με ωραίο δεξί συρτό σουτ. Έστειλε την μπάλα στα δίχτυα του Παϊγουτλίδη. Έγραψε λοιπόν με αυτόν τον τρόπο το 1-2, σκορ που έμενε να είναι το τελικό.
Εμείς θα σας αφήσουμε από το γήπεδο του Μητρησίου, ευχόμενοι σας ένα καλό βράδυ.